Μα είναι μέσα, γαμώ το. Έτσι, μια βαρέα. Να σκουμπίσω. Να σκουμπίσω. Σκουπίσε. Περίμενε να περάσω. Αου, από το... Καλιάτο. Φάλιτα. Άντε κάτι. Εμένα να παίξω μάπα. Άντε. Έτσι. Άι, μέχρι χώρα. Αου, τίποτα. Γιατί, πού είναι η μάπα. Ωραία. Όχι πεντάρες. Άντε να Σκάστε τρεις σαν σας. Μα κάτι όλα στηρμένε. Να σκέφτω. Εγώ ένα και δυο τούτος είμαστε τρεις. Και άλλος δυο. Έλα και μπράβο. Ένα ηλεκτρία και τρία αυτά. Εδώ απαρέσει. Ας ένα έχει. Ναι, έχει δίκιο. Τώρα. Είπε μου την αποφάση σου ρε και λέγει. Να σκεφτώ λίγο. Όχι που να σκεφτείτε εγώ να σκουπίζω. Ναι. Τι. Τίποτα. Από τίποτα δεν βρήκες ρε καθυστερημένη γαμωτό. Δεν είμαι καθυστερημένος. Έλα να πάρω στο σκατό. Σκάστε και τρεις σας να κάτσουμε. Πάντα είμαστε ρε καθυστερημένοι. Αγάπαρε. Πρέπει να πατάτε Είμαστε λέξη. Από δεν σε αγάπαρω. Να πάω και σαν να τους λίγο. Πάντα πατάω την ακόμα ποιος μαλάκας ήταν. Είμαστε λέξη. Τώρα είμαστε 6 πριν μας πουν 7. Ήταν σε λατζίδικο. Εγώ Παναγία. Για πήραν κόφνταν. Ήταν τόσο λατζίδικο. Παρέμεινε να πήραν λατζίδια. Για να είναι σχημένοι με μήλους. Εντάξει. Πάνε πέτουν το Εγώ